Καλησπέρα, ακούετε? Καλησπέρα. Ευχαριστούμε όλους και όλες που παρευρίσκεστε σήμερα εδώ. Ο λόγος που κάναμε το κάλεσμα σήμερα είναι, όπως προανέφερε και ο κύριος Σιλικιώτης, για τη φασιστική επίθεση που δέχτηκαν τα γραφεία της ΚΙΣΑ, της Κίνησης για την Ισότητα, τη Στήριξη και τον Αντιρατσισμό. Τούτη η επίθεση δεν προέκυψε από παρθενογένεση, ένα αποτέλεσμα μιας συστηματικής στοχοποίησης που τους δημοσιολογούντες, που τα πολιτικά πρόσωπα, που τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης, προς πρώτα απ' όλα τους μετανάστες και τους πρόσφυγες και δευτερευόντως προς όσους προσπαθούν να στηρίξουν, να βοηθήσουν και να διασφαλίσουν τα δικαιώματα των ανθρώπων. Η Συμμαχία ενάντια στην ακροδεξιά, τον φασισμό και τον ρατσισμό δημιουργήθηκε με αφορμή τα γεγονότα που έλαβαν χώρα στη Χλώρακαν και μετέπειτα στη Λεμεσό, τα φασιστικά πογκρόμ που έλαβαν χώρα τον Σεπτέμβρη. Από ό,τι φαίνεται ήταν η αρχή μιας νέας εποχής για την κυπριακή κοινωνία, στην οποία να συνεχίσουν με τούτου του είδους τις πράξεις να στοχοποιούνται όλοι όσοι είναι αλληλέγγυοι και βοηθούν ευάλωτες ομάδες και στην προκειμένη τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Γι' αυτό ως Συμμαχία κάνουμε κάλεσμα σε όλον τον προοδευτικό κόσμο, σε κάθε δημοκράτη πολίτη που αντιλαμβάνεται την επικινδυνότητα των πρακτικών και αντιλαμβάνεται το κλίμα των εχθρικών που έχει δημιουργηθεί στην κοινωνία, να συμπορευτεί, να κάνει ό,τι μπορεί ο καθένας που το δικό του μετερίζει για να προστατεύσουμε τους ανθρώπους και σε πρώτη φάση και δευτερευόντως για να αναδείξουμε το πόσο έντονα έχει διαχειριστεί μέσα στην κοινωνία η μυσαλλοδοξία, η ξενοφοβία, ο ρατσισμός, τα οποία πλέον κανονικοποιηθήκαν στην καθημερινότητα μας, στον τρόπο που εκφράζονται οι πολιτικοί, στον τρόπο που εκφράζονται τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης. Καλούμε την αστυνομία να διερευνήσει διεξοδικά των συγκεκριμένων περιστατικών, να εντοπίσει, να βρει τους ενόχους και να τους τιμωρήσει παραδειγματικά ως πρώτο βήμα για όλα όσα συμβαίνουν τους τελευταίους μήνες στην κυπριακή κοινωνία. Ευχαριστούμε ξανά όλους που είσαστε εδώ και καλή συνέχεια. Κάτω τα χέρια από την Κίσα! Κάτω τα χέρια από την Κίσα! Κάτω τα χέρια από την Κίσα! Ούτε Λευκοσία! Ούτε Λεμεσό! Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά! Ούτε Λευκοσία! Ούτε Λεμεσό! Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά! Εκ μέρους της ΚΙΣΑ θα απευθύνει δύο λόγια ο Λέανδρος ο Σαββίδης. Ήταν καλή επαφή μου. Όχι, μπαταρίζει η επαφή. Όχι, Παναγία μου. Άρεσε μου. Πού Παναγία μου, μικροφωνισμό. Λοιπόν, εγώ δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους της ΚΙΣΑ για την εκδήλωση αντιλεγγύης. Να πούμε ότι θέλουμε να καλέσουμε πραγματικά την αστυνομία να λάβει πάρα πολύ σοβαρά υπόψη αυτό που έγινε. Να σας ευχαριστήσουμε εσάς που είσαστε εδώ. Να απευθύνουμε κάλεσμα να μην ξιαστεί μέσα σε μια εβδομάδα αυτό που έγινε. Εμείς είμαστε στη διάθεση όλων των οργανώσεων και όλων των φορέων να συνεργαστούμε, να δούμε πώς μπορούμε να επιλύσουμε διάφορα προβλήματα που αφορούν και τα ζητήματα της μετανάστευσης και του ασύλου που ασχολείται η ΚΙΣΑ και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, αλλά όποιος έχει επίσης οτιδήποτε το οποίο τον ενδιαφέρει να μάθει για την ΚΙΣΑ, η ΚΙΣΑ είναι ανοιχτή προς όλους για να συνεργαστεί
και ελπίζουμε να ξεκινήσει μια καλύτερη συνεργασία από το κέντρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ούτε Λευκοσία, ούτε πουθενά. Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά. Ούτε Λευκοσία, ούτε πουθενά. Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά. Ούτε Λευκοσία, Ούτε πουθενά. Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά. ούτε Λευκοσία, ούτε πουθενά. Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά. Το σημαντικό είναι να συνεχίσουμε τη δράση με κάθε ευκαιρία, αλλά το κυριότερο να πετύσουμε από την κυβέρνηση και από όλα τα θεσμικά όργανα, την νομική υπηρεσία, Θα μείνω στο λιγάκι, Παναγία. Διότι θυμάστε ότι μετά τη Χλώρακα και την Λεμεσό, είπε διάφορα από τη Δημοκρατία, είδαμε ότι ουσιαστικά δεν έγινε κάτι, δεν καταδικάστηκε κανένας. Γι' αυτό δεν μόνο να πετούμε πλήρη διερεύνηση, είναι επιτέλους οι ένοχοι αυτών των ακροδεξιών ποκρόμ, αυτών των φασιστικών πράξεων να αρθούν ενώπιον της δικαιοσύνης, αλλά χρειάζεται τα θεσμικά όργανα του κράτους να λάβουν τις ευθύνες της. Ευχαριστώ και πάλι όλους για τη συμμετοχή σας. Παναγία μου.